Ήταν μια φορά και έναν καιρό μια πανέμορφη βασίλισσα, όμορφη σαν τον ήλιο, που γεννήθηκε στον κόσμο χωρίς κεφάλι. Δεν μπορούσε ούτε να φάει, ούτε να πιει, ούτε να μιλήσει, ούτε να γελάσει, ούτε να φιλήσει. Γι' αυτό κλωτσούσε χώρες στον πόλεμο και επέβαλε θανατικές ποινές. Μια μέρα νικήθηκε από ένα βασιλιά που κατά σύμπτωση είχε 2 κεφάλια. Αυτά καυγάδιζαν μεταξύ τους όλο το χρόνο. Ο μάγος της αυλής πήρε το μικρότερο κεφάλι και το φόρεσε στη βασίλισσα. Τότε τα 2 κεφάλια δεν καυγάδιζαν πια, αλλά φιλούσαν το ένα το άλλο στο μέτωπο, στο μάγουλο, στα χείλη, μέχρι τα βαθιά γεράματα, ώσπου έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.